Ήρθαμε στο μαγαζί Smart Drone να φτιάξουμε τον drone μας και εδώ ο άνθρωπος θα μας δείξει ότι το έφτιαξε όντως και ότι πετάει. Είχαμε πρόβλημα, είχαμε ένα drone που είχε σπάσει εντελώς και ένα άλλο δεν πετούσε καθόλου, μας έλεγε ότι έχει 0% μπαταρία. Ο άνθρωπος πήρε λοιπόν τα δύο drone και από τα δύο drone κράτησε τα καλύτερα κομμάτια και έφτιαξε το ένα. Το ένα λοιπόν τώρα πετάει, όπως βλέπουμε, είναι μια χαρά. Ευτυχώς που βρήκαμε τον άνθρωπο εδώ, μας έσωσε πραγματικά και είχαμε σοβαρό πρόβλημα. Χρειαζόμασταν τον drone επειγόντως, είμαστε για λίγες μέρες στο Μοντεβιδέο. Εδώ όλα είναι πανάκριβα, παιδιά, και ο άνθρωπος μας έκανε μια εξυπηρέτηση. Λέει, θα σας το φτιάξω και θα κρατήσω τα κομμάτια του ενός drone ως πληρωμή. Άρα κρατάει τα κομμάτια του ενός drone και ένα χειριστήριο ως πληρωμή, δεν θα τα πληρώσουμε χρήματα και θα πάρουμε ένα drone το οποίο είναι πλήρως λειτουργικό. Από εκεί που εμείς είχαμε 0 drone, κανένα από τα δύο drone δεν πετούσε. Τώρα έχουμε ένα drone που είναι τέλειο, με όλα τα σωστά και καλύτερα εξαρτήματα, ενώ το άλλο θα μείνει εδώ και θα μπορέσει να το χρησιμοποιήσει ο άνθρωπος για ανταλλακτικά, ό,τι χρειαστεί για να επισκευάσει κάποιο άλλο drone. Ανταλλακτικό εμπόριο μπορούμε να το πούμε αυτό. Ναι, ακριβώς. Έτσι, δίνουμε ένα drone, παίρνουμε ένα drone επισκευασμένο. Πετάει κανονικά. Φαίνεται να πετάει μια χαρά. Και αυτό είναι το προηγούμενο drone, το έχει ανοίξει ο άνθρωπος, έχει πάρει μερικά κομμάτια, τα έχει βάλει στο δεύτερο drone. Αυτό εδώ θα μείνει στο μαγαζί και εμείς θα πάρουμε το άλλο που πετούσε προηγουμένως. Ναι, και αυτό είναι και το δεύτερο χειριστήριο. Άρα αυτό το χειριστήριο και αυτό το drone το αφήνουμε εδώ για να μπορέσει ο άνθρωπος να τα χρησιμοποιήσει όπου χρειαστεί, τέλος πάντων, τα ανταλλακτικά. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μοίρα. Πολύ καλό. Φιλικό. Το drone μας είναι έτοιμο για να πετάξει ψηλά, να τραβήξει τα πάντα. Έχουμε πάλι drone! Τέλεια. Να πούμε ότι ο άνθρωπος πραγματικά ήταν πάρα πολύ καλός. Εδώ είναι ακριβά όλα. Δηλαδή, το drone το καινούριο θα ήταν πανάκριβο να αγοράζαμε ένα καινούριο. Το service από μόνο του θα ήταν ακριβό. Εμείς η αλήθεια είναι ότι δεν χρειαζόμασταν δύο drone. Κάπως τέλος πάντων είχε προκύψει να έχουμε δύο, γιατί είχε σπάσει το ένα και έπρεπε να πάρουμε ένα άλλο εκτάκτος. Και έτσι είχαμε δύο. Καταφέραμε λοιπόν από εκεί που και τα δύο είχαν πρόβλημα να δώσουμε το ένα και ως μέθοδο πληρωμής που ο άνθρωπος πραγματικά μπορεί να το χρησιμοποιήσει και να το αξιοποιήσει, ενώ εμείς δεν θα μπορούσαμε, τα ανταλλακτικά του ας πούμε. Βόλεψε πάρα πολύ, δεν πληρώσαμε τίποτα. Το συνιστούμε ανεπιφύλακτα όποιος έχει κάποιο πρόβλημα με τον drone του να έρθει εδώ να το φτιάξει αν βρεθεί ποτέ στο Μοντεβιδέο. Γιατί πήγαμε και προηγουμένως σε ένα κατάστημα της DJI, της αντιπροσωπείας, και μας είπανε μάλλον δεν γίνεται τίποτα, παιδιά, πρέπει να αγοράσετε καινούριο. Δεν χρειάζεται να αγοράσετε καινούριο. Πολύ συχνά γίνεται να επισκευάσουμε τον drone μας, βγαίνει πολύ πιο οικονομικό από το να πάμε να αγοράσουμε ένα καινούριο, ιδίως εδώ στην Ουρουάη, που ενδεχομένως να είναι η πιο ακριβή χώρα της Λατινικής Αμερικής για μια αγορά τέτοιου επίπεδου, ας πούμε, drone κλπ. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για τον drone, ισχύει για όλα. Είναι καλύτερο να επισκευάζουμε πολλές φορές κάτι παρά να αγοράζουμε κάτι καινούριο. Ναι. Όλα επισκευάζονται. Και έχει και συναισθηματική αξία. Αυτό το drone έχει πετάξει μαζί μας όπου θέλετε και θα συνεχίσει να πετάει μαζί μας εδώ στη Λατινική Αμερική. Μείνετε συντονισμένοι για πολύ όμορφα πλάνα με drone, το οποίο πλέον εμείς είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι να το χρησιμοποιήσουμε όσο περισσότερο γίνεται. Έτσι θα το κάνουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τραβώντας πλάνα σήμερα. Ως τώρα είχαμε δύο drone τα οποία έσωζαν το ένα το άλλο όποτε το ένα είχε πρόβλημα. Τελικά, μέχρι και στο τέλος της ζωής του το ένα drone, εκεί που δεν μπορούσε πια να πετάξει, έδωσε όλα του τα εξαρτήματα στο άλλο για να μπορέσει να συνεχίσει το ταξίδι μαζί μας με τους Haha Nomads. Εγχείρηση έγινε, μετάγγιση οργάνων. Άφηνε την τελευταία του πνοή του ένα drone και έλεγε: μην ανησυχείς, μπορείς να πάρεις εσύ ό,τι εξάρτημα έχω. Συνέχισε το έργο. Και έτσι, ιδιαίτερα λοιπόν, γλαφυρή η νίκη, αλλά ας πούμε ότι αυτό είναι το Haha Nomad Drone, είναι ο επιζήσαν, ο οποίος θα πετάξει μαζί μας και θα μας συνοδεύει από ψηλά.